στην καρδιά μου ότι τίποτα δεν μας χαρίζεται. Είναι πολύ σημαντικό να δείχνουμε στους ανθρώπους που αγαπάμε και που είναι δίπλα μας ότι όντως τους αγαπάμε, γιατί δεν είναι τίποτα δεδομένο. Και θέλω να σας πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ που είσαστε σήμερα εδώ και με αφήνετε να παίζω μαζί σας, τίποτα άλλο. Ευχαριστώ. Εγώ η δίσκη μου και το βίσκι μου που μέσα θέλω να βγω. Αχ, εγώ και ο σκύλος μου, ο μόνος φίλος μου, που όλα του τα εξηγώ. I love you.